σημαίνει? Και εγώ βρήκα κάτι που με ενδιαφέρει. Αυτό το φόρεμα ποιο νούμερο έχει? Είναι 38, αλλά καλύτερα αν το δοκιμάσετε. Τότε πάω στο δοκιμαστήριο. Κοιτάξτε, πώς σας φαίνεται αυτό το φόρεμα επάνω μου? Τέλεια είναι και το χρώμα σας πάει πολύ. Και τότε σε 2-3 ώρες στο ταμείο. Σε 2-3 ώρες? Ναι, μετά. Καταλάβατε κύριε Θάνο? Α, μετά από 2 ώρες. Α, 2 ώρες στο μαγαζί με τα ρούχα. Όχι, ξέρω εγώ. 2 ώρες έκανες, 2 ώρες. Μπράβο. Δεν ήμουν εγώ. Καταλάβατε κύριε Θάνο? Καταλάβατε κύριε Θάνο? Μήπως πήγες το πρωί και έφυγες το βράδυ? Όχι, δεν μου αρέσει να περάσω πολύ χρόνο στα καταστήματα. Ωραία. Ωραία, μετά από μόνο 2 ώρες. Μετά από μόνο 2 ώρες. Μόνο 2 ή 3 ώρες. Βλέπουμε αυτή τη κατάσταση. Ρωτάει η γυναίκα, πόσο κάνουν όλα τα ψώνια μου μαζί? Ταμείος απαντάει. Όλα τα... Όχι ο Ταμείο... Ποιος? Ο ταμείας. Δεκασία ρε. Assistant. Ο ταμείας. Το ταμείο is where you pay. Ο ταμείας is the profession. Ο ταμείος απαντάει. Όλα τα ρούχα και το ένα ζευγάρι των παπουτσιών κάνει μόνο 425 ευρώ. Και όλα τι πήρες? Και η γυναίκα απαντάει, πω. Συγγνώμη κυρία μου, αλλά δυστυχώς δεν μου άρεσε αυτό που άκουσα τώρα από σας. Και θα πάρω μόνο το τζιν, πουλόβερ, η ζώνη και... Τι ζώνη? Την ζώνη και αυτό το φόρεμα. Αυτό που έχει χρώμα σκούρο γκρι, ναι. Ναι. Όλα άλλα σ' αφήνω. Όλα άλλα ψώνια. Είναι ένα λεπτό. You use it with the article. Όλο σο. Όλοι. Όλο το. So. Όλα τα. Άλλα. You keep the article. Όλα τα άλλα θα αφήνω, επειδή καλύτερα να αγοράσω παντελόνια και αυτό το ωραίο πουλόβερ για τον άντρα μου. Θα του κάνω μια έκπληξη. Είμαι σίγουρη ότι αυτά τα ρούχα και του ταιριάζει. Του ταιριάζουν και βέβαιος θα του αρέσει. Και βέβαιος, what it means? Βέβαιος? Βέβαια. You are sure? Είμαι σίγουρη. Είναι βέβαιος, βέβαιη, βέβαιο. Είμαι βέβαιη. Βέβαια is an adverb that you say. Of course. Είμαι βέβαιη, I'm sure.